Πρεμιέρα έκανε σήμερα στη Λεόντιο Σχολή η Θερινή Ακαδημία Μπάσκετ για παιδιά οικονομικά ευάλωτων οικογενειών. Πρόκειται για μια προσφορά Ελλήνων της ομογένειας μέσω του οργανισμού The Hellenic Initiative και του ομίλου Motor Oil. Προπονήσεις μπάσκετ, συναρπαστικά τουρνουά, μαθήματα ηγεσίας, συναισθηματική ενδυνάμωση, παιχνίδια και εκδρομές περιλαμβάνει η Θερινή Ακαδημία Μπάσκετ Νέων που πραγματοποιείται μέχρι τέλη Ιουλίου στη Λεόντιο Σχολή. Το εκπαιδευτικό και προπονητικό κάμπ προσφέρεται δωρεάν σε νέους οικονομικά ευάλωτων οικογενειών από τον Οργανισμό Ελλήνων Ομογενών Hellenic Initiative και υποστηρίζεται από τον όμιλο Motor Oil. Είναι η δεύτερη χρονιά που το οργανώνουμε αυτό και έχει τρομερή επιτυχία και ο στόχος είναι, θέλουμε να φέρουμε πιο κοντά τις οικογένειες και τα παιδιά τους και στον αθλητισμό, αλλά να μπορέσουμε και εμείς να προσφέρουμε και skills και mentorship και coaching και οτιδήποτε μπορεί να προσφέρει ο αθλητισμός στη ζωή. Συνολικά συμμετάσχουν λίγο παραπάνω από 100 παιδιά, τα οποία αντιμετωπίζουν πολλά από αυτά τις δικές τους δυσκολίες και αντικσότητες. Πήγαμε στο Ήλιο, πήγαμε στο Μοσχάτο, πήγαμε στην Κηφισιά, πήγαμε στο Μαρούσι και θέλουμε αυτό το πράγμα το δούμε να εξαπλώνεται. Η εκκίνηση του προγράμματος έγινε με ένα kick-off Celebrity Game, στο οποίο συμμετείχαν δημοφιλείς αθλητές, καλλιτέχνες και εκπρόσωποι του επιχειρήν. Έτσι κάπως και εμείς ξεκινήσαμε τον αθλητισμό, μας δώσαν το χέρι για να ξεκινήσουμε αθλητισμό και να φτάσουμε εκεί που φτάσαμε. Το μπάσκετ είναι ένα όχημα ώστε να περάσουμε μηνύματα στην νεολαία, να μάθει αρκετά πράγματα που μπορεί να χρησιμοποιήσει στην καθημερινότητα και στη ζωή της. Από το σεβασμό, την αυτοεπίθεση, την ομαδικότητα, αυταπάρνηση, διαχείριση νίκης ήττας, γιατί και η ζωή είναι γεμάτη νίκες και ήττες. Παροτρύνουμε όλα τα παιδιά και όλο τον κόσμο να αθλείται, να προσέχει την υγεία του και πάνω απ' όλα να μην χάνει το χαμόγελό του.